και για το Συμβούλιο μας και για το συνδυασμό και για μένα προσωπικά η ανάδειξη του Χρήστου Καλαποδαράκου ως βουλευτή. Του εύχομαι να έχει και εκεί την ίδια επιτυχία που είχε στη μακροχρόνια αυτοδιοικητική του πορεία μέχρι τώρα και να έχει υπόψη του ότι αυτό που φέρει και πάνω απ' όλα μετράει είναι η υγεία και η υγιής διαδρομή. Σε ό,τι αφορά τον φιλοβιάστη, τον Αντώνη, προφανώς και είναι αξιοκρατική η επιλογή του σε αυτή την καρέκλα του και ελπίζω και είμαι σίγουρος ότι θα ανταποκριθεί σίγουρα σε αυτό που του ανατίθεται. Σε ό,τι αφορά, επειδή το θέμα το κάναμε Δημοτική Κοινότητα Πεντέλης Βλάσης απόψε εδώ, θα ήθελα να σου πω ότι εγώ ήμουν υπεύθυνος χθες από τις 2 η ώρα μέχρι αυτή την ώρα και αν φταίει κάποιος που δεν άνοιξε το στενό σου είμαι εγώ. Ευχαριστώ πολύ. Και εμείς κύριε Δήμαρχε, ανακοινώσεις, συνάδελφοι, ορίστε, κύριε Παπαστανίδη.